Συνάδελφοι από την ΕΘΕΛ κήρυξαν επαναλαμβανόμενες 24 ώρες μέχρι την Τρίτη και την Τρίτη. Μπράβο! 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 Επίσης και ο Προαστιακός είναι ο Λεοντρίτσας, ο πρόεδρος του Προαστιακού εδώ, Νίκο. Μπράβο! Τα αποσύραμε τα τρόλι. Τα τρόλι, τα βάλαμε μέσα. Τα τρόλι τα αποσύρανε και βγαίνουν σε 24 ώρες. Μπράβο! Μπράβο! Ο Ισάκ συνεχίζει, έμεινε η στάση μέχρι τις 4 ήταν και συνεχίζει μέχρι τέρμα και θα προκηρύξει αύριο 24 ώρες, λέει. Μπράβο, Καπτή, μπράβο! Να χαιρετήσω συνάδελφους από το Προαστιακό. Λοιπόν, συνάδελφοι, έφτασε η ώρα νομίζω. Οι άνθρωποι μας είπαν ότι θα μας βρουν το φάρμακο για να μας βγάλουν αυτοί από αυτή την κρίση και αυτοί μας ποτίζουν κάθε μέρα με δηλητήριο. Αν είναι το δηλητήριο, να το πιούμε μόνοι μας. Έτσι, δεν θα μας το δώσει κανένας. Αγώνας χαμένος είναι αυτός που δεν γίνεται. Πάμε όλοι μαζί και στο τέλος θα βγούμε νικητές. Τώρα στο ράδιο είπανε ότι η ΓΕΣΕ κήρυξε αύριο 24 ώρες. Δεν είμαστε μόνοι, πάμε και πάμε να λύσουμε έτσι. Τον κύριο Στρατούλη να πει δύο λόγια. Όχι, τα Παπαγιώτης είναι, τα είπε καλά. Το ίδιο είναι. Θα ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, είναι από την πρώτη μέρα μαζί μας. Μπράβο, ευχαριστούμε. Έχουμε συνέχεια, όλο το ΣΥΡΙΖΑ είναι εδώ, τι να κάνουμε, είναι πολύ. Συνάδελφοι, την ώρα που συνεδριάζαμε εκτάκτως ο Σύλλογος Εργαζομένων Προαστιακού αποφασίστηκε, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, αντιδημοκρατικά, αντί για να δοθεί έξοδο σε αυτό το αδιέξοδο που έχει προκύψει, με δύο βήματα πίσω όπως πάντα οι εργαζόμενοι, αντί για να το κάνουν κάποιοι άλλοι, ακούσαμε την επίταξη. Δεν είχαμε καμία άλλη σκέψη από το να συστρατευτούμε όλοι μαζί και να κάνουμε πράξη αυτό που εσείς ξεκινήσατε. Γιατί αυτό που εσείς ξεκινήσατε οφείλουμε όλοι μαζί να το τελειώσουμε. Και θα το τελειώσουμε γιατί δεν είναι απόφαση κανενός άλλου παρά δικιά μας. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι και ο αγώνας δεν τελειώνει, ξεκινάει τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Μίλησε ο Βασίλης ο Ζαγογιάννης. Ευχαριστούμε παιδιά, να είστε καλά και καλό αγώνα, είμαστε εδώ δίπλα. Αύριο ο Προαστιακός λέει ότι αυτό θα κάνει τη γενική του συνέλευση εδώ. Οπότε οι συνάδελφοι από το Προαστιακό θα είναι όλοι εδώ. Να είστε καλά παιδιά, καλό αγώνα. Ήδη μας ενημερώνουν ότι πήγαν στα σπίτια των συνδικαλιστών τα χαρτιά για την επίταξη. Πήγε στην Βλαχάκη, το είπα από τον συνάδελφο, και πήγαν και στο δικό μου. Είναι τόσο γρήγοροι που τα είχαν βγάλει πριν να πάρει απόφαση. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, άσχετα από την 24ωρη που προκήρυξε η ΓΕΣΕ, αυτή τη στιγμή συνεδριάζει το Μηνύμα Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών. Αύριο δεν θα κυκλοφορήσει κανένα προαστιακό τρένο και σταδιακά θα αποσυρθούν και τα αρτηριακά τρένα, ώστε Σαββατοκύριακο και Δευτέρα και την επόμενη εβδομάδα όλοι μαζί όλες τις κοινωνίες να είμαστε στο δρόμο και να γίνουμε εμείς το εφαλτήριο για να ξαναγεννήσουμε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας στις χώρες μας. Όλοι στον αγώνα δεν φοβόμαστε κανέναν.
κάποιος άλλος συνάδελφος θα χαιρετήσει. Ανακοίνωσε ο Σταματόπουλος ότι τα χαρτιά τους επίτευξαν ευχαριστούμε όλους. Το κίνημα δεν πληρώνει. Ναι, για την ώρα και αυτές τις πληροφορίες έχουμε. Το ανακοίνωσε επίσημα ο... Συναγωνιστές, σας χαιρετώ και εγώ. Δεν είμαστε από το κίνημα Δεν Πληρώνω. Είμαστε από το κίνημα Αλάνια, αδέσμευτοι μαχητές στον δρόμο. Δεν έχουμε καμία σχέση με κόμματα, με επίκεντρο την Νίκαια και κατ' επέκταση όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, είμαστε μαζί σας σε αυτόν τον αγώνα που δίνεται. Λοιπόν, είμαστε μαζί σας σε αυτόν τον αγώνα που δίνεται, δεν είναι δικό σας αγώνας, είναι κοινός αγώνας όλων μας, θα είμαστε όλοι δίπλα σας και το κίνημά μας και από ό,τι αφουγκράζομαι είναι όλη η Ελλάδα μαζί σας. Ο αγώνας είναι κοινός, είναι δίκαιος, προχωράμε όλοι μαζί, δεν τους φοβόμαστε, αντιστεκόμαστε, πάμε γερά. Αυτά.